Μανιταρίτσα. Χορτοφαγική μαγειρίτσα με μανιτάρια αυγολέμονο. Υλικά για 4 άτομα. Μισό κιλό μανιτάρια πορτομπέλο, μισό κιλό μανιτάρια πλευρότους, μισό κιλό λευκά μανιτάρια τσάμπιον, 2 μεγάλα μαρούλια, μισό ματσάκι άνηθο ψιλοκομμένο, 8 με 10 φρέσκα κρεμμυδάκια, 60 γραμμάρια αποξηραμένα μανιτάρια, ένα ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2-3 σκελίδες σκόρδο, 100 ml τσίπουρο ή λευκό κρασί, 100 ml ελαιόλαδο, για το αυγολέμονο, ένα ολόκληρο αυγό, 2 κρόκι, χυμός από 2-3 λεμόνια, αλάτι και πιπέρι. Σε ένα μπολ ρίχνουμε τα αποξηραμένα μανιτάρια και προσθέτουμε 300 ml ζεστό νερό. Τα αφήνουμε να μαλακώσουν για τουλάχιστον 20 λεπτά. Σε μία μεγάλη και πλατιά κατσαρόλα ρίχνουμε το ελαιόλαδο και το αφήνουμε να ζεσταθεί. Ρίχνουμε τα φρέσκα κρεμμυδάκια, το ξερό κρεμμύδι και το σκόρδο ψιλοκομμένα και τα σοτάρουμε ελαφρά. Τους ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι. Σοτάρουμε ελαφρά. Κόβουμε σε φέτες τα φρέσκα μανιτάρια και τα ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Καλό είναι να τα ρίξουμε τμηματικά και όχι όλα μαζί για να σοτάρονται καλά. Ρίχνουμε λίγο αλάτι και πιπέρι. Βγάζουμε τα αποξηραμένα μανιτάρια από το νερό τους, το οποίο το κρατάμε και τα κόβουμε σε κομμάτια. Ρίχνουμε τα αποξηραμένα μανιτάρια στην κατσαρόλα. Αφού σοτάρουμε καλά τα μανιτάρια, προσθέτουμε το βούτυρο σε κομμάτια. Σβήνουμε με το τσίπουρο ή το κρασί. Ανακατεύουμε και αφήνουμε 1-2 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ. Προσθέτουμε λίγο αλάτι και πιπέρι ακόμη. Σουρώνουμε το νερό που έχουμε κρατήσει από τα αποξηραμένα μανιτάρια και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Μπορούμε επίσης να προσθέσουμε λίγο νερό ακόμη. Χαμηλώνουμε την ένταση της φωτιάς και αφήνουμε τα μανιτάρια να μαγειρευτούν για μισή περίπου ώρα. Κόβουμε τα φύλλα μαρουλιού σε πάχος ενός δακτύλου και τα προσθέτουμε στην κατσαρόλα. Ανακατεύουμε καλά. Ρίχνουμε τον άνηθο ψιλοκομμένο. Αφήνουμε να μαγειρευτεί το φαγητό για 20 περίπου λεπτά. Σβήνουμε το μάτι και μαζεύουμε όσο περισσότερο ζουμί μπορούμε. Το αφήνουμε στην άκρη. Κατεβάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά. Στίβουμε τα λεμόνια. Στο μούλτι ρίχνουμε το χυμό λεμονιού, τους κρόκους, το ολόκληρο αυγό και χτυπάμε καλά για 2-3 λεπτά. Αδειάζουμε το μείγμα των αυγών και του λεμονιού σε ένα μπολ. Προσθέτουμε λίγο ξύσμα από το λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Αρχίζουμε σιγά σιγά να προσθέτουμε το ζεστό ζουμί ενώ ανακατεύουμε ασταμάτητα. Αδειάζουμε το αυγολέμονο στην κατσαρόλα. Ανακοινούμε ελαφρά για να πάει παντού. Σερβίρουμε το φαγητό ζεστό.
Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.